πολίτης πάντα να είναι ενήμερος. Για μας πρωτεύον είναι το συμφέρον του πολίτη. Δεν μπορώ να ισχυριστώ το ίδιο και για σας. Αυτό δεν μπορώ να το ισχυριστώ. Δυστυχώς. Δήμαρχε, δευτερολογία οπτιμίζων. Ποια προσωπικό, ανέφερα το όνομα σου. Νικό. Δεν κατάλαβα ρε Νικό. Θα σταματήσει αυτή η φορολογία. Δήμαρχε, σε παρακαλώ. Όχι κύριε Κώστα, σε παρακαλώ. Δήμαρχε, σε παρακαλώ. Τι προσωπικό είναι. Αφήστε τη διαδικασία σε μένα. Δεν κατάλαβα. Σας παρακαλώ. Κύριε Γιώργο. Θα ζητήσετε φορολογία να την πάρει. Επί προσωπικού, σε παρακαλώ. Νίκο! Κατάλαβε! Να κάτσεις κάτω! Δήμαρχε! Αν έχεις λίγο θυμάμαι να κάτσεις κάτω! Νίκο! Σας παρακαλώ! Δεν είπα πρέπει κανένα! Σας παρακαλώ! Αν το Σας παρακαλώ! Σας παρακαλώ! Συνεχίζουμε λοιπόν, αφού έχουμε απαρτία. Είναι λυπηρό που έφυγε η αντιπολίτευση. Εγώ θα ήθελα να πω ότι όλη αυτή η κατάσταση με φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση. Επαναλαμβάνω αυτό που έχω πει, απουσία για τις αντιπολίτευσεις, ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Αλλά θα ήθελα να πω και στον Δήμαρχο ότι κανένας δεν είναι υπεράνω των κανονισμών του Δημοτικού Συμβουλίου, ούτε καν ο Δήμαρχος. Δεν πρέπει να τραβάμε τα άκρα και να φτάνουμε σε τέτοιες καταστάσεις. Μπορούμε να λέμε, Δήμαρχε, μπορούμε να λέμε αυτό που θέλουμε χωρίς να προκαλούμε. Τι εννοείς δηλαδή? Και να δίνουμε δικαιώματα στους άλλους δημοτικούς συμβούλους να επικαλούνται. Τι εννοείς με αυτό ρε Κώστα, για να πούμε εδώ... Όλοι καταλαβαίνόμαστε. Όλοι καταλαβαίνόμαστε. Θα μπορούσε η εισήγηση και η τελική σου τοποθέτηση να είχε το πνεύμα που ήθελες, χωρίς να έχει τις αιχμές και να δίνει το δικαίωμα στην αντιπολίτευση να παραπονιέται. Δηλαδή τι, θέλεις να πεις... να μην παραπονιέται η αντιπολίτευση. Δηλαδή αυτός είναι ο λόγος που... Να επικαλείται προσωπικά, να επικαλείται προσβολές κτλ. Ποια προσωπικά και ποιες προσβολές? Λοιπόν, να έχεις Κώστα. Θέλω να μιλήσω στο Δήμαρχο ανοιχτά. Είμαστε παιδιά που ξερόμαστε από μικρά παιδιά. Θα σε παρακαλέσω αυτόν τον τρόπο να τον αλλάξεις. Ποιον? Η επίθεση που έκανες τώρα στον Νικόλα δεν είναι σωστό. Η επίθεση του Νικόλα και πρέπει, άκουσε κάτι. Εγώ νομίζω ότι θέλω το καλό της παράταξής μας και το καλό του Νικόλα. Ωραία, και εγώ να κλείσω με αφορμή αυτό το γεγονός. Σαν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου αποδοκιμάζω συμπεριφορές, φρασιολογία που δυναμητίζει το κλίμα του Δημοτικού Συμβουλίου, οδηγεί σε οξύτητες που δεν χρειάζονται και μας εκτρέπουν από τα πραγματικά προβλήματα και τον τρόπο που πρέπει εδώ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο να γίνεται η αντιπαράθεση. Και σε αυτό το φάσμα ξεκινάω από το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου που έχει πρώτα την ευθύνη, από το Δήμαρχο μέχρι και τον τελευταίο Δημοτικό Σύμβουλο. Τελεία. Λοιπόν, να κάνω και εγώ μια τοποθέτηση του Προέδρου. Αγαπητέ Πρόεδρε, ο ρόλος σου είναι εδώ μέσα να κυλάει το Δημοτικό Συμβούλιο ομαλά. Όμως και αυτός είναι ο ρόλος ο δικός σου και πρέπει να τον... Εσύ είσαι υπεύθυνος γι' αυτό. Άρα λοιπόν, δεν πιστεύω και δεν θεωρώ ότι αυτό έχει αιχμή απέναντί μου, αλλιώς θα το δηλώσει δημόσια τώρα, εδώ, ότι αυτό έχει αιχμή απέναντι σε μένα. Είμαι υποχρεωμένος από τη θέση που μου έδωσαν οι πολίτες να υπερασπίζομαι τα συμφέροντα του Δήμου, όταν και όπως κρίνουν.
Η κρίση μου σήμερα ήταν αυτή που είπα, η πολιτική τοποθέτηση που έκανα στο τι εμείς πρεσβεύουμε για το Δήμο και τι θέλουμε και τι περιμένουμε από εμάς για να προσφέρουμε στους πολίτες. Αυτό είναι το μοναδικό μου κριτήριο και αν έχεις κάποια αιχμή πάνω σε αυτό θέλω να τοποθετηθείς. Δεν είναι προσωπική αιχμή, Δήμαρχε. Αυτό που είπα απευθύνεται σε όλους μας, ξεκινώντας όπως προανέφερα από το Προεδρείο, το Δήμαρχο, τους Αντιδημάρχους και όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι για το ρόλο μας και για το πώς λειτουργούμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Προκειμένου, όπως και εσύ είπες, να προάγουμε τα συμφέροντα του Δήμου και να εξυπηρετήσουμε τους δημότες μας. Δεν ωφελούν όμως οι αντιπαραθέσεις σε κλίμα οξυμένο και έντονο. Και είναι λυπηρό, αυτή η συνεδρίαση για μένα ήταν, νομίζω, ξεφύγαμε αρκετά. Όχι, αγαπητέ Πρόεδρε, θα μου επιτρέψεις, επειδή πάλι υπερασπίζομαι τα συμφέροντα του Δήμου και λέω και των πολιτών, θα μου επιτρέψεις να πω ότι τα συμπεράσματά σου είναι λανθασμένα. Εγώ ήμουν σαφής. Είπα, αποδοκιμάζω όλους όσους με τη συμπεριφορά τους και τη φρασεολογία τους συμβάλλουν στη δυσλειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Πιστεύεις ότι ευθύνεται το Δήμαρχο? Όλοι ευθυνόμαστε. Δήμαρχε, όλοι ευθυνόμαστε. Εγώ ευθύνομαι για τις όλοι ευθυνόμαστε. Μπορούμε να επιχειρηματολογούμε ήπια, χωρίς προσωπικές αντεκλήσεις, ανεβάζοντας το θερμόμετρο και ξεφεύγοντας από το σκοπό μας. Αυτό λέω.